Όταν η τέχνη υποτιμά τις γυναίκες, ποτίζει τις ψυχές με δηλητήριο, όπως αυτό που σκότωσε τη Σοφία μου. Είπε, αν δεν έρθεις τώρα στο σπίτι θα σκοτώσω το παιδί. Λίγη ώρα αργότερα έφτασε με το αυτοκίνητό της έξω από το σπίτι η 37χρονη με το 43χρονο να πηδάει από το μπαλκόνι και να προσγειώνεται πάνω στο όχημα. Πριν η γυναίκα προλάβει να αντιδράσει, ο άνδρας την πυροβόλησε και την τραυμάτισε θανάσιμα. Αμέσως μετά έστρεψε το όπλο πάνω του και αυτό πυροβολήθηκε. Στέλνει μήνυμα η κοπέλα ότι το πατέρα μου να με σκοτώσει. Της λέει, αν δεν έρθεις απά, θα σκοτώσω, λέει, το κορίτσι. Ο 33χρονος Γεωργιανός που κάρφωσε την 39χρονη έγκυο σύντροφό του με πυρούνι πάνω από 100 φορές. Η γυναίκα υπευλήθη σε χειρουργείο στα μάτια χωρίς ακόμα να έχει σωθεί οριστικά η όρασή της. Το ακόμα πιο εξοργιστικό όμως είναι ότι αυτός ο 43χρονος κυκλοφορούσε ελεύθερος στη χώρα μας ενώ είχε συλληφθεί 12 φορές. Έχω ξαναδεί τέτοιο περιστατικό. Ήταν όλο το πρόσωπο χτυπημένη. Πρέπει να τη χτυπούσε με τόσο μίσος ο άνθρωπος αυτός. Ήθελε να τη σκοτώσει μάλλον. Να της αφαιρέσει τη ζωή. Πώς γλίτωσε, θαύμα. Τάκτηκε στον δρόμο γυμνή και έτσι γλίτωσε μάλλον και φώναζε βοήθεια και κάποιοι γείτονες φωνάξαν το ΕΚΑΒ και τη φέρανε εδώ. Το φρικτό που συναντήσαμε, που είδαμε για πρώτη φορά περιστατικό με πυρούνι, γυναίκα χτυπημένη στο πρόσωπο με εκατοντάδες πυρούνιες, είναι θαύμα πώς γλίτωσε. 13 γυναίκες. 13 γυναίκες που το μόνο σφάλμα που έκαναν ήταν να αγαπήσουν το λάθος άνθρωπο. Γροθιά στο στομάχι ο βίαιος τρόπος που έχασαν τη ζωή τους. Η κάθε μία ιστορία και ένα γιατί που γίνεται θύλια. Τις κατάγουμε στο κεφάλι της. Καλά. Λέγε, πες το πάλι, πες το. Θέλω να σε αφήσω. Θέλω να σε αφήσω. Θα σε αφήσω να φύγεις ποτέ. Ποτέ ακούς. Καταλαβαίνεις. Κάτσε, δεν σ' ακούει κανένας τη φωνάζει. Τώρα πια δεν έχει σημασία. Εσείς μένατε κοντά της, τα βλέπατε αυτά? Και κοντά της, μακριά, άμα δεν το ξέραμε, μιλούσαμε κάθε μέρα, μιλούσαμε στα κινητά. Τι σας έλεγε? Και ξέρω ότι πάει, πίνει, κάνει πράγματα. Πήγε να τον καταγγείλει? Όχι, δεν το αφήνει, φοβούσε. Το σπρώχνει το παιδί και Κακοποιούσε και τα παιδιά του. ναι. Δηλαδή, τα χτυπούσε? Θα φωνάξει να τρομάξει τα παιδιά.